του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Τι επαύριον ήτης εστι μετά την Παρασκευήν, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες: Κύριε, μνήστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν ετιζών, μετά 3 ημέρας εγείρονε. Και έλευσον ασφαλίστηνε των τάφων, έως της 3ης ημέρας, μήποτε ελθόντες οι μαθηταί αυτού νυχτός, κλέψωσιν αυτόν, και είπωσι το λαό, ηγέρθη από των νεκρών, και έστε η εσχάτη πλάνη, χείρον της πρώτης. Έφιδε αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγετε, ασφαλίσαστε, ως είδατε. Οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων, σφραγίσαντες των λίθων, μετά της κουστοδίας